Γεια σας παιδιά, και σήμερα θα παίξουμε Brawl Stars. Θα μπω εδώ πέρα τώρα. Είμαι σε μάτς. Άρχισα πριν ένα. Εδώ πέρα θα πάρουμε αυτά εδώ. Νικήσαμε παιδιά. Τώρα θα μπούμε σε ένα μάτς για να βγει μεγάλο το βίντεο. Εντάξει, όχι πολύ μεγάλο. Κάνα 10 λεπτό. Θα πάρω εδώ πέρα τα πράγματα που έχω κερδίσει. Εδώ τα coins μου. Και θα παίξω showdown και θα μπω με τον Roofs. Έχουμε πολύ καιρό να τον παίξουμε όλοι νομίζω. Δεν βλέπω και πολλούς όταν παίζω να τον φοράνε. Έχω βελτιωθεί στο Brawl Stars πολύ από την τελευταία φορά. Τώρα θα παίξουμε και θα πάμε να πάρουμε πρώτα κανένα κουτί ή θα σκοτώσουμε κάποιον. Τώρα θα σκοτώσουμε την Bonnie. Αλλά δυστυχώς μας σκότωσε παιδιά, ήταν από μακριά η Bonnie και ναι, καταλαβαίνετε τώρα. Θα μπω λίγο στο χακαρισμένο. Και παιδιά τώρα μπήκαμε στο χακαρισμένο μου account να παίξουμε λίγο. Είχα προσπαθήσει να κάνω ένα βίντεο την προηγούμενη εβδομάδα με το χακαρισμένο Brawl Stars, αλλά βγήκε καλό. Περιμένω γιατί εντάξει ξεκόλλησε. Ναι, τους έχω όλους τους παίκτες. 90-90 και skins εδώ. Στον Άντζελο. Δεν έχει μουσική, την έχω βγάλει. Να εδώ όλα. Να δείτε πάρα πολλά. Παίζω duel συνήθως. Θα βάλω Bonnie. Θα βάλω ένα άλλο skin της Bonnie, γιατί αυτό δεν μου πολύ αρέσει. Και τώρα θα παίξουμε με τον αντίπαλο. Μην ξεχάσω σε αυτό το σημείο να σας πω να κάνετε like και subscribe. Χαμηλώνω λίγο την ένταση της μουσικής, γιατί δεν ακούγομαι πολύ καλά νομίζω. Αν δεν ακούγομαι, συγγνώμη παιδιά. Τόση ώρα κάποιος να μου το γράψει στα σχόλια. Δεν θα έχω πρόβλημα γιατί θα έχω κάνει βλακεία. Εντάξει, θα το γυρίσω τώρα λίγο εδώ με την Bonnie. Να, εντάξει. Χάσα. Εντάξει, ήταν ένα πρώτο μάτς. Και να παίξουμε τώρα λίγο εδώ. Τώρα θα νικήσουμε εδώ πέρα με το spike μας, το σκάτο. Είχα καιρό να ανεβάσω παιδιά, σας το είχα υποσχεθεί ότι θα κάνω ένα βίντεο, αλλά δυστυχώς δεν πρόλαβα. Αλλά το ανέβασα τώρα. Τώρα είναι και ένας φίλος μου εδώ. Γεια σας. Να. Εδώ πέρα με την Bonnie θα το... Μετά θα παίξει και ο φίλος μου. Ένα μάτς θα παίξω παιδιά εγώ. Να, θέλεις να το παίξεις τώρα? Όχι, μετά. Θέλω ένα solo εγώ. Ή ένα duo. Δεν θέλεις να παίξεις duel? Ναι, θέλω. Μετά. Τώρα. Μετά. Καλά. Πολύ εύκολο είναι αυτό. Ναι, εντάξει.
Τώρα θα το σκοτώσουμε με το Spike. Σε σκότωσε. Εντάξει. Και τώρα... θα παίξω ένα μάτσο φίλος μου και μετά θα παίξω ένα εγώ και θα τελειώσει το βίντεο. Σας υπόσχομαι ότι θα ανεβάζω πλέον πιο συχνά. Δηλαδή το επόμενο μπορεί να είναι σε μια εβδομάδα ή το Σάββατο. Αλλά πάντως λογικά θα είναι αυτό το μήνα. Θα παίξω φίλος μου τώρα, παιδιά. Μίλα. Ντρέπεται λίγο. Έκλεισε το μικρόφωνο. Γεια σας, παιδιά. Θα παίξουμε ντουο. Τι, στο χακαρισμένο είσαι? Ναι. Δεν θέλω χακαρισμένο. Έλα, όχι. κράτα το τώρα. Άντε καλά, θα Έλα. παίξω ντουο με τον Spike. Με την κουράδα. Πάμε. Μου τραβάς τα καλώδια. Ρε. Τέλος πάντων, πάμε. Τι κάνει ο παίχτης μου, ο συμπαίχτης μου? Κουράδες, έχασα. Αφού ο συμπαίχτης μου κάνει βλακίες. Τι κάνει, μωρέ? Τέλος πάντων, δεν πειράζει, παιδιά. Θα παίξω άλλο ένα, μην το πείτε στο Σωτήρι. Γιατί έχει φύγει τώρα, μην το πείτε, παιδιά, στα σχόλια, μην το γράψετε, γιατί θα με μαλώσει. Τέλος πάντων. Πάμε να τους σκοτώσουμε, μπρο. Ούτε ένα δεν πέτυχα. Κουράδες. Μπαμ. Έπαιξες. Πρόσεχε, φίλε. Θα σε διαλύσω. Όχι, έχουμε... Ναι. Όχι, ο Dynamite είναι καλός. Ναι. Πώς το νίκησε αυτό? Μπαμ. Το έχω κουβαλήσει, παιδιά. Παιδιά. Τώρα θα τους διαλύσω. 1, 2, 3. Πάμε, άντε, γεια. Να νικήσουμε κι αυτούς. Πάμε εκεί. Dead. Piper. Όχι. Εκεί. Νίκη! Ναι. Τώρα εγώ θα παίξω. Μπράβο. Εγώ θα παίξω. Πολύ καλό. Όχι, εγώ λέω Σωτήρη, να λήξουμε το σημερινό βιντεάκι, εντάξει? Ναι. Εντάξει. Τα λέμε, παιδιά, σε ένα επόμενο βίντεο. Πατήστε like και subscribe και καμπανάκι.